σκύφ εφήβων. Στη διαδρομή νούμερο 1 έχουμε το δεύτερο πλήρωμα του Ναυτικού Ομίλου Βόλου και Αργοναύτες με τον Δεμελή Νικόλαο. Στη διαδρομή νούμερο 2 ο Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Θεσσαλονίκης με τον Βαμβακίδη Γιώργο. Στη διαδρομή νούμερο 3 ο Ναυτικός Όμιλος Κατερίνης με τον Ζαβαδιά Κωνσταντίνο. Στη διαδρομή νούμερο 4 ο Ναυτικός Όμιλος Θεσσαλονίκης με τον Βεζιδιάννη Παντελή. Στη διαδρομή νούμερο 5 το δεύτερο πλήρωμα του Ναυταθλητικού Ομίλου Σούγας και στη διαδρομή νούμερο 6 ο Ναυτικός Όμιλος Βόλου και Αργοναύτες με τον Αργύρη Μάριο. Ο Μάριος με το νούμερο 6 είναι δεύτερος τώρα και συναγωγίζεται τους εφήβους. Πολύ καλή σειρά. Το βλέπω να μπλέκουμε. Να βγάλουμε τρίμερο. Πολύ καλά. Μπράβο Μάριε! Μπράβο! Μπράβο Μάριε! Τερματίζει δεύτερος και προκρίνεται και το ημιτελικό. Δώσε Μάριε! Πάμε Γιάννη, πάμε, ωραία, μπράβο! Έλα, έλα! Εκεί, σταθερά! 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 Αποτέλεσμα του τρίτου προκριματικού του σκύφ εφήβων. Πρώτος, το δεύτερο πλήρωμα του Ναυτικού
ναυτικού ομίλου Βόλου και Αργοναύτες με τον Δεμελή Νικόλαο. Δεύτερος, ο ναυτικός όμιλος Βόλου και Αργοναύτες με τον Αργύρη Μάριο. Τρίτος, το δεύτερο πλήρωμα του